η ανισότητα είναι συστατικό στοιχείο του καπιταλισμού. Το ζήτημα είναι αν με αυτά τα δεδομένα το καπιταλιστικό σύστημα είναι καλύτερο από άλλου είδους συστήματα. Ας πούμε από τον κρατικό σοσιαλισμό που βιώσαμε. Διότι να μιλάει κανείς θεωρητικά για τον σοσιαλισμό είναι εύκολο, αλλά οι κοινωνίες βίωσαν μιας μορφής σοσιαλισμό. Σε αυτή τη σύγκριση ή σε άλλα πολιτικά συστήματα. Μήπως το καπιταλιστικό τελικά αποδείχθηκε πιο αποτελεσματικό? Μπορεί να περιθωριοποιεί ομάδες, αλλά έχει μέσα στο παιχνίδι και περισσότερες. Ναι, πιο αποτελεσματικό αν το συγκρίνουμε σε όρους ανταγωνιστικότητας, παραγωγικότητας κλπ. Ναι, αλλά πιο αποτελεσματικό από την άποψη ικανοποίηση των βασικών αναγκών δεν το βλέπω. Δηλαδή, μπορώ να πω ότι το καπιταλιστικό σύστημα, αλλά αυτό δεν είναι σύμφυτο στοιχείο του καπιταλισμού, είναι γενικότερα του φιλελευθερισμού, η οποία είναι η ιδεολογία, μπορώ να πω, του καπιταλισμού. Είναι ότι στο πολιτικό επίπεδο ο μέσος πολίτης πράγματι ήταν πιο ελεύθερος στο καπιταλιστικό σύστημα και είναι σε σχέση με τον κρατικό σοσιαλισμό. Δεν διαφωνώ. Αλλά στο επίπεδο όμως το οικονομικό, το ότι οι βασικές ανάγκες των πολιτών καλυπτόντουσαν στον κρατικό σοσιαλισμό, ενώ εδώ δεν καλύπτονται ούτε οι βασικές ανάγκες πολλών πολιτών που φτάνουν σε όρια δηλαδή να μην έχουν στέγη, να μην μπορούν να καλύψουν ούτε βασικές ανάγκες όπως η διατροφή κλπ. Σίγουρα δεν νομίζω ότι το καπιταλιστικό σύστημα είναι καλύτερο. Και εδώ το βλέπουμε δηλαδή από το τι γίνεται ήδη στις ανατολικές χώρες σήμερα, όπου έχει επικρατήσει ο άγριος καπιταλισμός. Ναι, αλλά είναι ένα μεταβατικό στάδιο, κύριε Φωτόπουλε. Σε μεταβατικά στάδια μιας κοινωνίας από ένα άλλο σύστημα σε ένα άλλο παρουσιάζονται. Και ειδικά όταν πρόκειται το επόμενο που έρχεται να είναι το καπιταλιστικό σύστημα, παρουσιάζονται τέτοια φαινόμενα άγριου καπιταλισμού. Ναι, μεταβατικό στάδιο μέχρι πότε? Στην Αγγλία, για παράδειγμα, που άρχισε η βιομηχανική ανάπτυξη και η καπιταλιστική ανάπτυξη. Τι είναι το μεταβατικό στάδιο? Όταν πριν μερικά χρόνια, γιατί ζω στην Αγγλία και ξέρω καλύτερα, πριν 30 χρόνια είχαν καλύψει πράγματι τις βασικές ανάγκες σχεδόν όλων των πολιτών και σήμερα δεν τις καλύπτουν ούτε αυτές με τον αξιλώνει το κράτος πρόνοιας. Και πριν 30 χρόνια πάλι καπιταλισμό είχαν όμως στην Αγγλία. Ναι, είχαν καπιταλισμό, αλλά αυτό θα μπορούσαμε να συζητήσουμε τώρα. Ήταν μια άλλη εκδοχή του καπιταλισμού. Δηλαδή, θα μπορούσαμε να πούμε την νεωτερικότητα, ότι τη χωρίζουμε, και αυτό κάνουμε στην Περιική Δημοκρατία, τη χωρίζουμε στην φιλελεύθερη φάση, την κρατικιστική φάση και τη σημερινή νεοφιλελεύθερη. Στην κρατικιστική φάση, λόγω του ότι είχαν επικρατήσει κάποιες ιδέες του σοσιαλιστικού προτάγματος μέσα στις καπιταλιστικές χώρες, χάρη στη σοσιαλδημοκρατία, είχαν πράγματι μετριαστεί οι ακρότητες της αγοράς και είχαν επιτευχθεί πράγματι κάποιες επιτεύξεις πολιτικές και οικονομικές. Αυτές όλες όμως αποδείχθηκε ότι ήταν τελείως αντιστρέψιμες και αντιστράφησαν. Άρχισε δηλαδή να αναπτυχθεί περισσότερο η διεθνής αγορά, να εκφραστεί αυτό στο πολιτικό επίπεδο με τον θατσερισμό, τον ριγκανισμό κλπ. Και να φτάσουμε στη σημερινή νεοφιλελεύθερη παγκοσμιοποίηση. Και το εύλογο ερώτημα, κύριε Φωτόπουλε, είναι αφού με την σοσιαλδημοκρατία και όπως την περιγράψατε προηγουμένως στην Αγγλία, ο κόσμος μείωσε αυτές τις διαφορές, απόλαυσε περισσότερα αγαθά, γιατί πρώτον την ανέτρεψε και δεύτερον τώρα που έχει βιώσει τον νεοφιλελευθερισμό δεν την επαναφέρει? Ναι. Γιατί δεν είναι δυνατό. Δηλαδή η σημερινή παγκοσμιοποίηση, η νεοφιλελεύθερη παγκοσμιοποίηση είναι πράγματι μονόδρομος. Αυτό έχουν δίκιο οι φιλελεύθεροι. Μονόδρομος όμως με ποια έννοια? Είναι μονόδρομος στο βαθμό που έχουμε ανοιχτές και ελεύθερες αγορές. Δηλαδή δεν υπάρχει καμιά κυβέρνηση σήμερα η οποία μπορεί να εφαρμόσει κάποια σοσιαλδημοκρατική πολιτική όπως πριν 30 χρόνια. Και έγιναν απόπειρες και από τον Μιτεράν και από τον Λαφοντέν κλπ. Και είδαμε τα αποτελέσματα. Ο λόγος δηλαδή δεν είναι ότι είναι οι κακοί σοσιαλδημοκράτες. Ποιος φταίει δηλαδή που δεν μπορεί να εφαρμοστεί μια σοσιαλδημοκρατική πολιτική? Αυτό που φταίει είναι ότι επειδή σήμερα οι αγορές είναι ανοιχτές και απελευθερωμένες, οποιοδήποτε σοσιαλδημοκράτης ηγέτης αποπειραθεί να εφαρμόσει πολιτικές αντίθετες με αυτές που επιβάλλει οι ανοιχτές και ελεύθερες αγορές, αμέσως θα εκδηλωθεί αυτό στις αγορές. Θα έχουμε δηλαδή μια κρίση του νομίσματος και κρίση γενικότερη οικονομική και θα αναγκαστεί ο οποιοσδήποτε πολιτικός να ανατρέψει πρίμνα, όπως έγινε. Άρα αυτό που φταίει είναι ότι το ίδιο το σύστημα δημιούργησε αυτή τη δυναμική, δηλαδή δεν είναι η νεοφιλελεύθερη παγκοσμιοποίηση, δεν είναι τυχαία, δεν είναι μια πολιτική όπως υποστηρίζουν μερικοί, ούτε μια συνωμοσία. Είναι ότι μέσα στην δυναμική του το σύστημα της οικονομίας της αγοράς έπρεπε να ανοίξει αυτές τις αγορές. Δηλαδή, όταν αναπτύχθηκαν οι πολυεθνικές στη δεκαετία του 70, χρειαζόταν τις ανοιχτές και ελεύθερες αγορές. Είχε αρχίσει από κάτω η παγκοσμιοποίηση.
Και μετά απλώς η Ρίγκαν, Θάτσερ κλπ. Απλώς τις θερμοποίησαν αυτές τις αλλαγές. Γι' αυτό δεν βλέπω ότι μπορούν να τις αλλάξουν. Πρέπει δηλαδή να επανέλθουν στις κλειστές αγορές για να μπορέσουν, όπως ήταν κλειστές στη δεκαετία του 60 και 70 σε σχέση με τώρα. Όταν λέτε κλειστές εθνικού χαρακτήρα, τι εννοείτε κλειστές? Δηλαδή η ανάπτυξη όλη μέχρι τη δεκαετία του 70 σε κάθε καπιταλιστική χώρα εξαρτιόταν βασικά από την εσωτερική αγορά, όχι από τη διεθνή. Ενώ σήμερα η ανάπτυξη εξαρτιόται από την παγκόσμια αγορά. Αυτό τι σημαίνει? Ότι πρέπει να είναι ανοιχτές και ελεύθερες αγορές, να μπορούν οι πολυεθνικές να αναπτύσσονται παντού και να αναπτύσσεται και η οικονομία. Ναι. Το άνοιγμα όμως των αγορών γιατί είναι κακό? Είναι κακό γιατί αυτό που συνέβη είναι ότι τώρα το κράτος έθνος έχει πολύ μικρότερους βαθμούς ελευθερίας, δηλαδή δυνατότητα ανάπτυξης δικής του πολιτικής. Πάρτε την Ελλάδα. Η Ελλάδα σήμερα δεν ασκεί ούτε νομισματική πολιτική, ούτε δημοσιονομική πολιτική. Όλες αυτές έρχονται από τις Βρυξέλλες. Ωραία. Είναι σαν ένα ευρύτερο κράτος. Τώρα έθνος, πολυέθνος, εν πάση περιπτώσει. Ναι, αλλά υπάρχουν και τέτοια έθνη. Υπήρχαν και τέτοια έθνη. Ναι, αλλά εντωμεταξύ όμως η παραγωγική δομή της Ελλάδας έχει αποδομηθεί τελείως. Δηλαδή δεν έχουμε πια ούτε βιομηχανία, ακόμα και αυτή που είχαμε πριν, ούτε γεωργία αυτή που είχαμε πριν. Λοιπόν, και βλέπουμε τις συνέπειες, δηλαδή ότι δημιουργείται ένας καταμερισμός εργασίας μέσα στο ευρωπαϊκό επίπεδο, όπου οι ισχυρές οικονομίες ανταγωνιστικά, η γερμανική, η γαλλική κλπ. Επικρατούν σε βάρος οικονομιών σαν και εμάς, και ακόμα και την οποιαδήποτε παραγωγική δομή που είχαμε την αποδιαρθρώνουν. Και το ίδιο γίνεται και σε παγκόσμιο επίπεδο. Δηλαδή, στο βαθμό που το μπλοκ της Ευρωπαϊκής Ένωσης δεν μπορεί να ανταγωνιστεί το αμερικανικό ή το αποανατολίτικο μπλοκ, ανάλογα θα συμβούν μέσα στο ίδιο το μπλοκ. Δηλαδή η πολιτική σας λογική έχει ως βάση της το κράτος έθνος? Όχι, δεν έχει το κράτος έθνος. Ξεκινάει όταν κάνετε την ανάλυση και λέτε ότι το πρόβλημα του καπιταλισμού είναι το άνοιγμα των αγορών κτλ. Άρα μπορεί να υποθέσει κανείς ότι θέλετε το αντίστροφο προφανώς για να... Όχι ακριβώς, γιατί δεν προλάβαμε να αναπτύξουμε καθόλου την έννοια της περιοχής δημοκρατίας. Θα το συζητήσουμε, θα φτάσουμε εκεί. Όχι, επειδή είναι αλληλένδετο για αυτό που ρωτήσατε. Δεν συζητούμε μια οικονομία της αγοράς. Μέσα σε μια οικονομία της αγοράς θα μπορούσε να πεις ότι αν γυρίζαμε πάλι σε ένα κράτος έθνος, πράγματι οι δυνατότητες εθνικής οικονομικής ανάπτυξης είναι περισσότερες από ό,τι είναι σήμερα. Αυτό αποδείχθηκε ιστορικά. Δηλαδή, ακόμα και οι χώρες που αναπτύχθηκαν καπιταλιστικά, όπως η Αγγλία, η Γερμανία κλπ., τον καιρό της ανάπτυξής τους είχαν πράγματι κλειστές αγορές. Μετά τις ανοίξαν, όταν προηγουμένως είχαν καθιερωθεί ανταγωνιστικά και μπορούσαν να επιβληθούν στους άλλους. Λοιπόν, αυτό δεν έγινε ποτέ στην Ελλάδα. Η Ελλάδα δηλαδή προσπάθησε να αναπτύξει στο εθνικό επίπεδο, μιλάω τώρα, μια βιομηχανία, αλλά δημιουργήθηκε μια δασμοβίωτη βιομηχανία, δημιουργήθηκε μια δασμοβίωτη γεωργία, η οποία επιζούσε. Όταν όμως άνοιξαν τα σύνορα, άνοιξαν οι αγορές, τότε. Ναι, προφανώς όμως η δική σας πολιτική προσέγγιση για να διαμορφώσετε μια πολιτική θεωρία δεν αναφέρεται στην Ελλάδα, αναφέρεται σε οποιαδήποτε κοινωνία, έτσι δεν είναι? Ναι.